Είμαι ο Γιώργος ο Λουκής, γιος του Μπαρμπασταύρου του Λουκή, του Λιονταράκη. Λοιπόν, μεγάλωσα, πήγα στο σχολείο της Αγγεριάς, 1952, τέλειωσα το σχολείο. Ήμουνα πολύ καλός στα γράμματα, αλλά την εποχή εκείνη δεν προχώρησε κανένα παιδί. Από το 1947 μέχρι το 1953, κανένα παιδί από την Αγγεριά δεν πήγε γυμνάσιο. Ο λόγος. Πιο μπροστά είχαν πάει μια ομάδα παιδιών, πηγαίναν με τα πόδια στην Παρκιά, μεταξύ αυτών και ένας αδερφός μου, ο Στέφανος. Υποχρεωνόταν σε σπίτια, κουβαλάγανε μαζί τους στο δεσάκι ένα ψωμί ολόκληρο με ελιές και τυρί και τρώγαν όλη τη βδομάδα. Και το Παρασκευή Σάββατο γυρίζανε. Άσε που υποχρεωνόταν στα σπίτια, έπρεπε να πηγαίνουν κότες, τυριά, για να ξεπευχρωθούν εκεί, δεν πληρώνανε ενίκιο. Ήρθε λοιπόν η δική μου σειρά να πάω στο γυμνάσιο. Λέει, ρε παιδί μου, λέει, πού να σε στείλω, έχουμε καταποχρεωθεί στη μια κυρά εκεί. Μεταξύ τότε είχαν κόψει το γυμνάσιο από την Πάρο και ήταν μόνο 3 τάξεις. Το πήγανε στην Άξο. Λέει, να πας για 3 χρόνια να πας στην Άξο μετά. Ήταν λοιπόν κάτι γνωστή του πατέρα μου, λέει, άστον τον Γιώργο, θα τον πάρω μες στην Αθήνα. Ένας κουρέας, προπαντός φίλος του, λέει, θα πάει στο Κουρίο, θα πάει νυχτερινό. Περίμενα και εγώ, πέναγε μια χρονιά και τώρα θα με πάρω Μπάρμπας και τώρα θα με πάρω Μπάρμπας, ακόμα να με πάρει. Είμαι ο Ραγκούτσης ο Μοσχονάς, έχω γεννηθεί στην Αγγεριά, 17 χρονών έφυγα από εδώ και πήγα στα λατομεία της Πεντέλης. Πώς ήταν τα χρόνια στην Πάρο πριν φύγεις για την Αθήνα? Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Δεν είχαμε τα λεφτά, τα χατζηλίκια που έχετε σήμερα εσείς και όλη η νεολαία. Εγώ 13 χρονών εδώ βγήκα στο Μεροκάματο, στο Θέρος, στα αμπέλια, καψίματα και γλεντάγαμε. Τότε γλεντάγαμε. Στα σπίτια, σε μια ταβερνούλα που είχε ένας, τον λέγανε Κρυονέρη, είχε μια ταβερνούλα και πηγαίναμε όλοι η νεολαία εκεί και γλεντάγαμε. Περάσαμε πολύ ωραία. Είμαι ο Ρούσος Δημήτριος, είμαι 79 χρονών και γεννήθηκα στις Λεύκες. Με αυτά τα αγροτικά ασχολιόμαστε κι εμείς, δηλαδή τότε ήταν τόσο πολύ δύσκολα πέτρινα χρόνια που αφού πήγαμε στο σχολείο, όταν γυρίζαμε από το σχολείο πηγαίναμε στο Μαράθι με τα πόδια από εδώ στο Μαράθι κάτω. Κρυώναμε, τέλος πάντων δεν είχε αυτό. Όταν γυρίζαμε δεν μας αφήνανε να διαβάσουμε. Κατευθείαν παρατούσαμε τη σάκα πάνω σε ένα κάπου, ξέρω εγώ, και πηγαίναμε για τις δουλειές. Άλλος για τα πρόβατα, άλλος θα πάει να σκάψει τα καντούνια που λέγανε σπερνάνε τότε με αυτά με τα ζώα, ας πούμε. Και το βράδυ πια να γράψουμε το πρωί. Ο Παναγιώτης Μελιάρης, το Γεωργείο και της Ζωής. Έχω γεννηθεί το 1944 και μένω στην Πάρο. Εδώ πηγαίναμε ξυπόλυτα, περπατάμε. Το λέω, δεν το πιστεύουν αυτό το πράγμα. Δεν το πιστεύει κανένας. Το λέω στο γιο μου σήμερα, δεν το πιστεύουν. Ότι είμαστε ξυπόλυτα. Ξυπόλυτα είμαστε. Τώρα περπατάμε μέσα στην άμμο και από κάτω τα ποδάρια δεν μπορούμε να φτάσουμε. Τότε πηγαίναμε από εδώ στο Μαράθι, πηγαίναμε ξυπόλυτα. Μέσα στα κλαδιά, μέσα στα αυτά. Είναι γεγονός αυτά, δεν είναι ψέματα που λέμε. Αλλά όπως είπαμε, ήταν τα χρόνια τέτοια και ποτέ δεν είπαμε, μα γιατί και ξέρω εγώ. Αυτή ήταν η ζωή μας, αυτή κάναμε. Ποτέ άλλο να κάνουμε, δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι άλλο. Τώρα, αφού βγάλαμε το σχολείο και δεν πήγα γυμνάσιο, 13 χρονών βάραμε μακρύ παντελόνι. Ήταν κανόνας. Όταν έβαζες μακρύ παντελόνι, ήσουν εργάτης. Μπορούσε να πας δηλαδή να κάνεις, να οργώνεις μεροκάματα, τα πάντα. Βοηθός σε χτίστες και ψαράδες. Από το 13 χρονών πήγαμε στην Τράτα. Όλα τα παιδιά εδώ.
Τότε ήταν οι τράτες στεριανές με τις ροκάνες τραβούσαμε. Δεν είχε μηχανότρατες. Τότε, Κωνσταντίνε μου, οι γονείς δεν ήταν και το παιδί να πούμε. Εντάξει, μας αγαπάγανε. Εγώ με τους γονείς μου και δεν έχω κανένα παράπονο. Ο πατέρας μου δεν χτύπησε ποτέ παιδί. Ποτέ δεν σήκωσε το χέρι του να χτυπήσει παιδί. Μου είπε στην αρχή ότι κάτσε παιδί μου. Αλλά όταν έβλεπα εγώ ότι ερχόταν οι άλλοι τα Χριστούγεννα και είχαν γεμάτη την τσέπη χρήματα και εγώ κοίταζα να κάνω ξύλα, αυτό δεν σας το είπε, πιτσιρικά στα 14 μου χρόνια μόλις έβγαλα το σχολείο, έκανα ξύλα στο βουνό με έναν ξάδελφό μου και πηγαίναμε στην Παρκιά και τα πουλάγαμε για να βγάλουμε χαρτζηλίκι. Και δεν τα παίρναμε κιόλα εμείς, δίναμε και στον πατέρα μας. Επίσης τότε που οργώναν τα χωράφια με τα λέτρη, έκανα μεροκάματα με τα ζώα, πήγαινα και όργωνα ξένα χωράφια, 30 δραχμές την ημέρα, 2 ζώα και εγώ, 10 δραχμές εγώ, 10 το ένα ζώο, 10 το άλλο. Έδινα τα 20 στον πατέρα μου και κράταγα κι εγώ τα 10 για χαρτζηλίκι. Όταν βλέπεις τον άλλο και έχει πάει και έχει δουλέψει στην Πεντέλιδη, σε άλλα λατομεία, στο Γαλάτσι και δεν ξέρω πού και έρχεται με χρήματα, λες θα φύγω κι εγώ. Πώς φεύγουνε πάνω Αυστραλία, πάνω Αμερική, πάνω εδώ και εκεί. 14 χρόνια έβγαλα το σχολείο, μετά έφυγα και πήγα Παραγιώς που λέγανε, για να φάω ένα κομμάτι ψωμί και όταν έφτασα στα 16 χρόνια ήρθαν τα αδέρφια και με πήραν και πήγα πάνω. Γιατί δουλεύαν τα αδέρφια, τα 3 αδέρφια δουλεύαν στην Πεντέλια πάνω. Ήρθαν και με πήραν, αυτή ήταν η σχολή που βγάλαμε εμείς τότε. Από εδώ κατευθείαν για τα λατομεία Μαρμάρων. Όταν πήγα 17 χρονών έφυγα από εδώ, γιατί όσο μεγαλώναμε ήταν και πολλά τα άτομα μέσα στο σπίτι, ούτε λεφτά υπήρχαν, ούτε θέλαμε πια να κάνουμε ένα ρούχο εμείς, να κάνουμε κάτι ας πούμε. Έφυγα και πήγα στην Πεντέλη, στο βουνό πάνω εκεί. Εκείνα τα χρόνια, όταν ερχόταν από την Αθήνα οι λατόμοι, λέγανε ήρθανε τα λεφτά, ήρθανε λεφτάδες. Είχε ψωμί η Πεντέλια πάνω, όλοι από εκεί ξεκίνησαν να πηγαίναμε για την Πεντέλια πάνω αυτός. Κατάλαβα, με κάνουμε το καλό. Ήρθαμε στα Χριστούγεννα κάτω με τα ρούχα που φοράγαμε. Κάναμε και το κομμάτι μας, κατάλαβε. Εκεί πάνω ήταν τότε το δεύτερο σαν σχολείο, δεύτερο αυτό. Εκτός από το στρατό που είναι σχολή πραγματικά, ήταν όσοι φεύγανε, εκεί πάνω πηγαίνανε. Δεν είχε ή στην Πεντέλη ή στο Διόνυσο. Εκείνη την εποχή λοιπόν κατεβαίνανε τα παιδιά που είχαν πάει στα λατομεία. Δηλαδή τότε δεν υπήρχε ούτε οικοδομή, μόνο αγροτικές δουλειές. Ή έπρεπε να ταξιδέψεις να πας στα λατομεία που πηγαίνανε οι προηγούμενοι. Αυτό ήταν λοιπόν οι νεαροί πιο μεγάλοι από μένα, με καμπερντινούλα, με καπέλο, με γραβάτα. Ωραία, εδώ είναι τα οικουμενούρες λοιπόν. Μόλις βλέπανε τέτοια, λέει εδώ είναι οι καλύτεροι γαμπροί. Ήρθαν λοιπόν κάτι τα χλακάκια που λέμε, θα έρθεις μαζί μας. Μα μου, ξού θα έρθεις μαζί μας. Και αναγκάστηκα λοιπόν και έφυγα για τα λατομεία. Και έφυγα από εδώ με ένα Χρυσόστομο, τέλος πάντων ένα γείτονα εδώ που ήταν ο Μπαρμπαγιάννης και μαζί με το γιο του, αυτός μας πήρε απάνω τότε, ο Μπάρμπας, γιατί δούλευε αυτός στην Πεντέλη και βγήκαμε μόνοι μας για δουλειά, ψάχναμε δηλαδή απάνω ένα νταμάρι. Θέλεις, δεν θέλεις, θέλεις, δεν θέλεις. Τελικά βρήκαμε έναν εκεί, τους Περάκηδες. Στην Πεντέλη Ναι. ήταν κυρίως Παριανοί ή είχε και άλλους νησιώτες? Παριανοί και Καρπάθιοι. Και Σαντορινοί. Σαντορινοί, Παριανοί, Καρπάθιοι. Οι Καρπάθιοι όμως σιγά σιγά φύγανε κάποιοι στον Καναδά και ο ένας έπαιρνε τον άλλο. Σιγά σιγά φύγαν όλοι οι Καρπάθιοι.
συνειδητευτήκαν οι Καρπάθια. Ήταν και αυτοί πολλοί. Γιατί εμείς, ας πούμε, από εδώ είχαμε καράβι, πηγαίνανε στη Στιέτα, πόσο έκανε τότε, πόσο έκανε, γύρω στο 10 ώρες, 12 έκανε να πάει στην Πειραιά. Ενώ για να πάει Κάρπο θα έκανε ένα μήνα περίπου. Αφού ορισμένοι Καρπάθιοι, όπως φτώναμε, συζητάγαμε καμιά φορά πάνω, φεύγαν από κάτω και πηγαίνανε μετά από 2 χρόνια. Και τα παιδιά που είχαν αφήσει τη γυναίκα του έγκυο, τα βρίσκανε πια μεγάλα και περπατάγανε. Δεν πηγαίνανε συνέχεια Καρπάθια, ας πούμε. Εμάς ήταν κοντά, κάθε Χριστούγεννα, Πάσχα, κατεβαίνανε εδώ. Μου είχε δώσει η μάνα μου πρίκα τώρα, μια αλλαξά ρούχα και ένα χράμ που το είχαν κάνει εδώ στην κρεβαταριά. Δεν είχαμε άλλη πρίκα. Με ένα τσουβάλι, ούτε βαλίτσα δεν είχαμε. Τον λέγαμε χείρο, μέσα εκεί στο χείρο. Στην πλάτη μέσα και μια αλλαξά σόβρακα και μια αλλαξά τίποτα. Πάω λοιπόν εκεί, που θα κοιμηθούμε απόψε. Είχε μια καζάρμα, τις λέγαμε, όπως είναι ο στρατώνας, με ξύλο από πάνω και ήταν σειρά-σειρά. Ο καθένας είχε τη δική του κουβέρτα, άλλος κουβέρτα, άλλος ένα στρώμα και κοιμούνταν σαν ψάρια. Και από την άλλη πλευρά είχε παρέες με γκαζιέρες και μαγειρεύανε μαζί. 3-4 άτομα. Εγώ που θα κοιμηθώ εδώ, κρύο, πού να κοιμηθώ εγώ. Μπήκα λοιπόν κοντά σε ένα άλλον. Τι να δεις το πρωί, κουργί και ψήλοι μας είχαν φάει. Ρε, τι γίνεται εδώ, ρε. Πώς θα κοιμηθώ, αλλά ήταν τόσο κουρασμένοι οι άνθρωποι εκεί που δεν καταλάβαινες τίποτα. Κρύο. Ευτυχώς πήγα καλοκαίρι, 1-2-3 φορές κοιμήθηκα μέσα, λέω, κάνω πατέντα έξω, στα πεύκα. Κάναμε λοιπόν αυτές τις κουνιστές κάτω από τα πεύκα με αυτόν τον χλακόγιοργα που με πήρε απάνω και κοιμόμαστε εκεί, τη βγάλαμε καλά. Ο κάθε εργολάβας που ήταν να πάει στην Πεντέλη είχε ένα καλύβι που λέγανε. Και εκεί κοιμόταν, είχε ένα πατάρι απάνω από όλο και κοιμόσαν πάνω εκεί. Ότι στρώματα είχαν τίποτα, μια κουβέρτα από εδώ και μαζεύανε αυτά πούστια από τα πεύκα, τα φύλλα που βρέει βελόνες, αυτές τη λέγανε πούστια εμείς από εδώ. Και γεμίζανε ένα τσουβάλι και τα βάζανε πάνω για στρώμα. Εκεί μέναμε τότε. Μέναμε σε κάτι καλύβια, ξηρολιθιά και μέναμε μέσα και όπου είχε τρύπες βάζαμε κάρτες ό,τι για να μην μπαίνει το κρύο μέσα. Σηκωνόμαστε το πρωί, πού να βγεις όξω, μέσα στα... Και όμως είχα μια γκαζιέρα και πάνω βάζαμε ένα πέταλο για να κρατάει ζεστασιά. Εκεί μαγειρεύαμε τη φασολάδα και όλη μέρα ζεσθενόμαστε. Το βράδυ μπαίναμε από κάτω, το πρωί τα ρούχα ήταν σαν σωλήνα στο παντελόνι, δεν λυγούσε. Παίρναμε λοιπόν χιόνια να το λιώσουμε, να πιούμε νερό και να μαγειρέψουμε, να πληθούμε. Στα καλύβια αυτοί που μέναν όταν χιόνιζε, τα καλύβια ήταν ξερολιθιά, έτσι τα λέγανε. Το χιόνι έμπαινε μέσα. Κοιμόντουσαν το βράδυ και πολλές φορές σηκωνόταν το πρωί το χειμώνα και δεν ξέρανε πού είναι ο δρόμος στο μονοπάτι να φύγουνε. Τόσο χιόνι. Δύσκολο, μάνα μου, δύσκολο ήταν. Δηλαδή τι αντιμετωπίζαμε εκεί, εμείς το πρώτο δεν ξέραμε να μαγειρέψουμε. Και ήταν με τη σειρά. Γιατί ήταν και καλύβια πάνω, αυτά τα καλύβια ήταν με λαμαρίνα από πάνω και ξεροτρόχαλα. Ειδικά το χειμώνα έκανε και χιόνια. Εν πάση περιπτώσει, με τη σειρά κουβαλούσες νερό με κάτι βαρέλια, ήταν 30 οκάδες πόσο ήταν. Με τη σειρά ένας τον βάζανε και μαγείρευε. Ήταν δύσκολο γιατί δεν είχαμε ούτε μπάνιο να κάνουμε, να μου πεις και εδώ που είμαστε μέχρι τα 20 χρόνια κάναμε μπάνιο, τουλάχιστον λουζόμαστε και ξέρω εγώ. Ήτανε πολύ, τι να πω τώρα, τέλος πάντων. Με ρεφενέ τρώγανε, δηλαδή γράφαν τις ημέρες και μετά στο τέλος κάνανε ένα λογαριασμό από τα ψώνια που κάνανε και βγάζανε καθενός πόσο έπεφτε, πόσο έβγαινε μέρα, ας πούμε, ξέρω εγώ. Έβγαινε δηλαδή φέρει ένα δεκάρικο, ξέρω εγώ, και από αυτά πληρώνει. Βγάζανε μετά και πληρώνει γιατί ψωνίζανε, ψωμιά μας φέρανε απάνω, όλα αυτά τα πράγματα. Ο καθένας είχε αυτό, υπηρεσία να μαζέψει. Δηλαδή είμαστε 10 άτομα που μέναμε, 20 ξέρω εγώ. Είχε ένα αφεντικό ένας που έκανε κομμάτο για τα ψώνια να τα φέρει και εσύ σήμερα έχεις εσύ να μαγειρέψεις εσύ, αύριο έχει ο άλλος. Όταν σκολνάγαμε μαγειρεύαμε και είχαμε κανονίσει το φαγητό για την άλλη μέρα.
Εν τω μεταξύ τότε που πήγα εγώ το 60, από στην Πεντέλη είχε 2.000 γίδια. Ήρθε, πιάνανε ένα αυτό, εκεί πέρα τη λένε ένα αυτό. Φάζανε μια γίδα και την μαγειρεύανε στο ξύλο, Στο ξύλο. Ξέρεις τι νόστιμο φαγητό φτιάχνουν το ξύλο. Τα καλύτερα. Εκεί υπήρχαν κάποιοι κανόνες. Όταν τρώγανε και υπήρχε σαλάτα, δεν μπορούσες να βουτήξεις μέσα το ψωμί στο λάδι. Έπρεπε ο αρχηγός να δώσει την εντολή για να βουτήξεις ψωμί μέσα. Αλίμονο σε αυτόν που έπεφτε σε τυγκούνι κουμάντο που έκανε. Αλίμονο. Έτρωγε φασόλια, ρεβίρια και τέτοια πράγματα. Αυτός που ήταν γουαρντάς, αυτός πώς το λένε, το αφεντικό, αυτός που έκανε κουμάντο για τα ψώνια, ξέρω εγώ, έτρωγε και αυτό 2-3 φορές την εβδομάδα κρέας, όπως τη γίδα μέσα. Είχε γάλα το πρωί, μας φέρανε βλάχια από εκεί το πρωινό που φτώναμε. Ήταν αυτός. Ήταν ορισμένοι που ήταν τσιγκούνιδες, αυτοί που κάνανε το κουμάντο, φασόλια, καλοκαίρι τώρα αυτό να τρως φασόλια και ξέρω εγώ και μου είπε σώπα. Εγώ μια δόση τότε που πήγα πάνω το πρωί, αλλά τρώγαμε μέσα αυτά, δεν είχε πιάτα να τρώμε. Είχε μια τσανάκα τέτοια, πήγαινε. Και βάζανε μέσα τρώγανε 4 άτομα. Είχε ένα πάγκο από εδώ μέχρι πέρα εκεί και καθόμαστε όπως καθόμαστε τώρα ένας από εδώ, ένας από εκεί και βάζανε μέσα τσανάκες, 3-4 άτομα. 3-4 άτομα και τρώγαμε εκεί μέσα. Το πρωί καμιά φορά κολακίζαμε ντοματοσαλάτα το καλοκαίρι, με σαρδέλες μέσα και τέτοια. Λοιπόν, τρώγαμε τώρα με το αυτό. Άμα θέλει να ποτίξει μέσα, στο ζουμί μέσα εγώ, έπεφτε καμακιά από πάνω με το πυρούνι. Έπρεπε να χτυπήσει κάποιος, όταν τελειώνει η ντομάτα, να χτυπήσει απάνω με τη στή, τάκ, και να αρχίσει να βουτάνε μέσα. Γινόταν χαμός. Χαμός γινόταν. Δηλαδή μία με πουτούν αυτός αποφυλίσεις, ξέρω εγώ, πήγες να ποτίξει μέσα, τσακ, σε καρφώναν πάνω στο αυτό. Γιατί? Γιατί δεν έπρεπε να ποτίξει, έπρεπε να φάνε τις ντομάτες όλα να ποτίξουν όλοι μαζί. Θα τρώγεις το λάδι εσύ και ο άλλος τι θα τρώγει μετά. Εδώ και εκεί στη Νέα Πεντέλη που μέναμε στα δωμάτια, υπήρχε τάξη. Είμαστε 5 άτομα, 6 πόσα είμαστε. Σήμερα θα πας να ψωνίσεις εσύ. Εγώ θα μαγειρέψω, ο άλλος θα πλύνει τα πιάτα, ο άλλος θα σκουπίσει. Και εν αλλάξει, κάθε μέρα γινόταν αυτό το πράγμα. Άλλος θα πήγαινε να ψωνίσει, άλλος θα μαγείρευε και άλλο. Και ανεβοκατεβαίναμε με τα πόδια. Στο βουνό με τα πόδια κατεβαίναμε. Σκέψου, είμαστε ολόκληροι άντρες, ας πούμε 20-22 χρονών και ντρεπόμαστε να πάω να σταματήσω, γιατί πέρανε το φορτηγό πιο κάτω. Ντρεπόμαστε να πάω να σταματήσω το αυτοκίνητο να με πάρει και πήγαινα με τα πόδια. Οι δε συνθήκες στον Ταμάρι, φτιάρι και βαριό. Δεν έχει ούτε φορτωτέ, ούτε και βαγόνια να βγάζουμε τα άχρηστα από τα μάρμαρα για να βρούμε το καλό μάρμαρα το βγάλουμε. Δηλαδή ιστορίες, δουλειά που χειμώνα, χιόνια, ούτε γάντια, ούτε τίποτα. Τα εργαλεία παγωμένα, τα σίδερα που πιάναμε, τέλος πάντων μας άρεσε γιατί δεν καταλαβαίναμε τίποτα. Έκανα κανένα χρόνο και στην καζάρμα. Ταξί εξελίχθηκα μετά, πήγα και βρήκα μάζ, άχυρα και έκανα στρώμα δικό μου. Ήμουν ο καλύτερος. Στρώμα με άχυρα από κάτω, υπήρχε καλύτερο. Έστελνες λεφτά στην οικογένεια στην Πάρο? Έστελνα στον πατέρα κάπου, έστελνα. Γιατί τότε κοίταξε, δεν και αυτό ήταν και στις αρχές, δεν πληρώναν και όλοι οι λατόμ αυτοί τα αφεντικά. Εμείς όμως είχαμε σε καλόν, ο Περάκης ήταν πολύ καλό αφεντικό. Εγώ ήμουν 13 χρόνια δούλευα σε αυτό. Στην αρχή μας έδωνε έναντι, ας πούμε, 2-3 εκατοστάρκα κάθε 15 και κάθε τέλος του μήνα μας ξόφλαγε. Πέραμε τότε την απενεμότητα, θυμάμαι, όταν πρωτοπήγα εκεί πήρα 40 δραχμές με ρουκάματο. 40 δραχμές. Οι Πεντέλοι τότε οι εργοδότες εκμεταλλευόταν τους εργάτες πάρα πολύ και παριανοί εργοδότες.
όταν ζητούσες ένσημα, τη Δευτέρα δεν είχε δουλειά. Και δεν έβρεσες τη δουλειά. Δεν έβρεσες τη δουλειά, γιατί μετά χτύπαγε σύρμα. Ο Μοσχονάς μου έκανε νούμερα γιατί θέλει ένσημα, τα θέλει όλα. Καλοκαίρι καιρός και να σκολάνε τώρα 8 μεροκάματα. Ο κάθε ένας τότε που πήγαινε σαν ιεροσύλλεκτος απάνω στην Πεντέλη, προσπαθούσε να μάθει να μάθει μάστορας να πάρει μεροκάματο. Ένας ήταν αυτοί, πώς το λένε, ο ξορίχτης που έβγαζε από μέσα στο βουνό, ήταν και κουσκούδες, αυτοί που το τετραγωνίζαν τα μάρμαρα. Και έπρεπε, ας πούμε, να μάθει ο καθένας ή κουσκούδα ή ξόριξη να κάνει. Από εκεί για να πάρει μεροκάματο. Στην αρχή, όπως λέμε, ξεκινήσαμε, εγώ δεν ξεκίνησα βέβαια από καλέμια και τέτοια, από όσο λέμε, την παραμήνες να βάλουμε φουρνέλα. Ήταν πια τα κουμπρισέρα, αλλά ήταν λίγα. Τότε εγώ ξεκίνησα από βάνανε σφήνες που λένε. Έχει το καλέμ, άγγες μια, στα νερά του βέβαια τα αυτά, άγγες μια τρύπα και έβαλες μέσα σφήνες, με πέταλα και άγγες μέσα στα νερά το μάρμαρο. Κατάλαβες. Αλλά αυτά για να τα μάθουμε, όταν μέναμε πάνω εκτός δουλειάς την Κυριακή που δεν δουλεύανε, πιάναμε και φτώναμε, τρυπάγαμε για να μάθουμε. Δεν μας αφήναν κιόλας οι μαστόροι παλιοί για να φτώσαμε. Γιατί τους χαλάγαμε τα βελόνια, τους χαλάγαμε, ξέρω εγώ. Άλλοι δεν δείχνανε κιόλας να μάθουνε. Δεν δείχνανε. Δεν ήθελες, λέει, αυτός θα γίνει μάστορας μετά, θα πάρει μεροκάματο. Όσο περισσότερο είναι, τόσο λιγότερο μεροκάματο είναι. Αλλά είναι τα μεροκάματα καλά. Αυτοί πληρωνόταν. Ο μάστορας, εγώ σου λέω, ξεκίνησα με 60 μέσα σαν μεροκάματο που σπάγαμε μόλις ξεφορτώναμε τα φορτηγά για να ξεμπαζώσουμε τα ταμάρια, να βρεις το καλό μάρμαρο. Μετά ξεκίνησαν, ο μάστορας έπαιρνε τότε σε 100, 105, 110, γίνει την εποχή, το 1960. Ήταν λεφτά γερά, δεν ήταν, κατάλαβες. Για να βγάλεις το μάρμαρο από το βουνό, να μην το χαλάσεις, θέλει τέχνη. Να το δουλέψεις, να το τετραγωνίσεις και αυτό θέλει τέχνη. Και όλη η δουλειά που γίνεται θέλει, τότε ειδικά ήθελε γνώσεις.